Είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένη που σας βλέπω όλους εδώ. Να συνεργαστείτε, να πειραματιστείτε και κυρίως να δημιουργήσετε. Προσπαθήστε, μη φοβάστε να δοκιμάσετε, να ρωτήσετε και δεν υπάρχει κίνδυνος ούτε φόβος από την αποτυχία. Εκείνο που μετρά και έχει σημασία είναι η προσπάθεια. Είναι αυτό που θα σας βοηθήσει να αποκτήσετε τις δεξιότητες για καλύτερη εργοδότηση. Είστε η επόμενη γενιά των δημιουργών και δεν έχω καμία αμφιβολία ότι σήμερα θα μας κάνετε όλους περήφανους. Το μέλλον ανήκει σε αυτούς που έχουν τις γνώσεις, τις δεξιότητες και το θάρρος να καινοτομήσουν, να δημιουργήσουν και να δουλέψουν σκληρά για να πετύχουν τα όνειρά τους.